θεωρούν μερικοί, για το πώς στην Ανατολική Τάκλαμακάν χορεύουν οι Κινέζοι με ποντιακά βήματα. Πάρτε το. Ρε μόλις το είδε η πόντια η πεθερά μου, σηκώθηκε πάνω και άρχισε εδώ, του λέει τριγώνο να χορέψουμε. Λέει ποιοι είναι αυτοί, λέω από την Κίνα. Άντε ρε, ποια Κίνα. Όταν είδε τους Κινέζους έπαθε πλάκα. Πως και τόσες εκατοντάδες χιλιάδες σε όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό. Ναι, είναι μετά από ποντιακούς χορούς, φιγούρες. Στην Ανατολική Τάκλαμακάν. Θα τα μάθετε όλα με το νι και με το σίγμα και θα αποκαλυφθούν. Από εμένα που είμαι ένας τόσο γραφικός αποκαλυπτής. Αγαπητοί φίλοι, να σας πω κάτι.